Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα, όπως έχετε δει και από τον τίτλο, θα παίξουμε Little Kitty Big City. Αν έχω καταλάβει καλά, το συγκεκριμένο παιχνίδι αφορά μια γατούλα η οποία έχει χαθεί από το σπίτι της και πρέπει να κάνει κάποια quest ώστε να καταφέρει να γυρίσει πίσω στο σπίτι της. Οπότε νομίζω πως δεν έχω να πω κάτι άλλο. Μην ξεχάσετε ότι κάτω στην περιγραφή θα σας έχω όλα μου τα link από τα social media και το άλλο μου κανάλι. Να πάτε να με ακολουθήσετε και εκεί. Και εσείς πριν ξεκινήσουμε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μου και ξεκινάμε. Και ξεκινάμε το παιχνίδι, φαντάζομαι εδώ μας δείχνει την πόλη μας, κάτι τέτοιο. Εμείς είμαστε αυτοί. Ακούγεται και το γρρρρ που κάνουν οι γατούλες. Ωρε τεντομαδός του, θα φύγεις από κάτω, Φαντάστηκα. Το κοράκι παίζει να πόνεσαι με αυτά τα νύχια. Όχι, λέει ρε φίλε. Πώς ξαναγυρνάω σπίτι τώρα. Έπεσε και στον κάδο. Και φαντάζομαι ότι από εδώ κάπου ξεκινάει το παιχνίδι. Ναι. Ψάχνω τρόπο να βγω έξω. Τσακ. Ωραία. Λοιπόν, εμείς πρέπει να γυρίσουμε σπίτι. Πάρα πολύ καλά. Τρέχεις με κάποιο τρόπο. Α, ναι. Είναι γάτα, δεν ψήνεται και πολύ με τα νερά. Από εδώ μπορούμε να σκαρφαλώσουμε. Κοίτα, δεν έχω ξαναυπάρξει γάτα, οπότε αν θες βοήθαμε λίγο για το πώς ανεβαίνεις. Όχι. Οκ. Εδώ έχει νερά, δεν θα μπορέσω να φύγω. Από εδώ μπορούμε να μπούμε κάπως. Έφαγες σφαλιάρα στον τοίχο. Δηλαδή... Ωραία. Α, και εκεί μας λέει να μιλήσουμε με το κοράκι. Μπορώ να σκαρφαλώσω, θεωρείτε? Δεν έχω ξαναυπάρξει γάτα, γλυκούλη. Θες να με βοηθήσεις? A few minutes later. Το βρήκα, πατάς παρατεταμένα το jump και μετά με το W φτάνεις εκεί απέναντι. Έπρεπε να μου σπάσει τα νεύρα για να φτάσουμε, κατάλαβες. Ωραία. Αυτό το θέλετε? Δεν νομίζω. Πρέπει εμείς να βρούμε το κοράκι. Αυτό δεν το θες? Δεν το θες? Ωραία. Α, έχω όλα μου τα quest εδώ. Α, έχει πάρα πολλά. Οκ. Μπορώ να βοηθήσω κάπως, σε βλέπω λίγο... Συγγνώμη. Με έδιωξες. Τώρα θα σου πω εγώ. Σου ξανακάνω. Μήπως άλλαξε γνώμη? Να σου κάνω εδώ πέρα λίγο... Οπ. Και ένα άλλο χρωματάκι αν θες. Κοίτα. Φάνηκε ενδιαφέρον. Καταπληκτικό. Α, τέλεια. Μήπως μ' αγάπησες λίγο παραπάνω τώρα? Είναι έργο-τέχνης. Τον καταλαβαίνω πόσο πολύ συγκινήθηκε. Είναι έργο-τέχνης αυτό που έφτιαξα. Μπαλίτσα, παίξουμε. Α, έχει και δίχτυα. Μισό. Πρέπει να βάλουμε γκολ πριν φύγουμε. Όπα. Από εκεί. Πάμε. Όχι. Βάλτο. Α, έχω να βάλω και 4 γκολ. Καλά, μπορούμε να σπάσουμε μερικά πραγματάκια ακόμα. Πέσε λίγο. Αφού δεν το θέλουν. Βρήκαμε το κοράκι. Ωραία. Κάπως δεν περνάει και πολύ καλά που είδα το σκύλο. Οκ. Λοιπόν. Γεια σου φίλε. Πρέπει να φτάσω εκεί πάνω που είναι το σπίτι μου. Εγώ πρέπει να μαζέψω τώρα αυτά. Λοιπόν, αυτόν τον εκνεύρισα γιατί του έκανα πατουσίτσα. Έντος. Πολλά τα νεύρα του. Α, μπορώ λίγο να πάρω εδώ ένα φρουτάκι να φάω? Ή κάτι? Γιαγιούλα, αυτό το θες? Δεν το έκανα εγώ. Σε εκνεύρισα, με είδες? Α, μπορώ να μπω εκεί μέσα. Α! Πού με πάει? Οκ. Οπ. Το πήρα αυτό, έτσι? Το πήρα. Ευχαριστώ. Είστε πολύ καλός. Μ' αφήνετε να φάω. Πάρα πολύ καλός. Τι καλή γειτονιά. Α, εδώ έχει κάτι. Τι είναι αυτό? Μπαλάκι.
Ξεκλειδώσαμε καπέλο μήλο. Προφανώς μπορώ να το φορέσω, έτσι. Ναι. Τώρα ναι. Τώρα θα με βλέπουνε με άλλο μάτι. Δες εδώ. Δες χαρά. Δες τσαχπινιά. Εδώ βλέπω, δεν ξέρω τι είναι αυτό σκυλί είναι, που έχει κλειδωθεί, ας πούμε. Πώς το λένε. Τέλος πάντων, κατάλαβες. Πρέπει να τον τραβήξω. Α, τον έβγαλα. Τι είναι αυτό, ρακούν. Τα έχεις φάει τα ψωμάκια σου όμως, έτσι. Κοίτα εδώ. Πολύ πράγμα. Τώρα εμείς είμαστε φίλοι, ας πούμε. Με κοιτάς λίγο περίεργα. Τύπου πεινάω. Σε βλέπω και με την ντοματούλα στο κεφάλι. Κάπως κάτι μου κάνεις. Α! Κι όμως το πιάσα. Μάλλον. Δεν το πιάσα, ξέφυγε και μου άφησε και ένα δώρο. Ας πάρουμε έναν υπνάκο. Πάρα πολύ ωραία. Μήπως επειδή τραβάμε και ένα βίντεο να σηκωθείς. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά, έτσι. Λοιπόν, βλέπω το πουλί εκεί. Ναι, άφησέ με λίγο γιατί έχω να κάνω κάτι. Πιάστο. Πιάστο, ρε! Μου άφησε ένα δωράκι παρόλα αυτά. Εδώ. Ωραία, θα περιμένω εδώ να πέσει κανένα πουλάκι κάτω. Το πιάσα. Δεν το περίμενε. Το πιάσα. Ωραία, και πάμε πίσω στο ρακούν που θέλει 3 φτερά από πουλιά, τέλος πάντων. Τα έφερα. Και λέω να αφήσω το σημερινό βίντεο κάπου εδώ. Δεν πολύ ασχολήθηκα με τα quest γιατί ήθελα λίγο έτσι να δω τι φάση, τι μπορείς να κάνεις με τη γάτα. Έχει αρκετά ενδιαφέρον σαν παιχνίδι, θεωρώ. Αν και δεν ασχολήθηκα τόσο με τα quest, αλλά θεωρώ καθώς προχωράς στα quest και ανακαλύπτεις καινούρια πράγματα, θα είναι πιο ενδιαφέρον. Ενδεχομένως θα μπορούσα να το συνεχίσω σε κάποιο άλλο βίντεο, να δούμε περισσότερο τα quest για να προχωρήσουμε. Οπότε αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Μην ξεχάσετε ότι κάτω στην περιγραφή θα σας έχω όλα μου τα link από τα social media και το άλλο μου κανάλι. Να πάτε να με ακολουθήσετε και εκεί. Και εσείς πριν φύγετε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!